Υπάρχει κάτι που κάνει το Neverending Nightmares να ξεχωρίζει από τα υπόλοιπα horror adventures. Ο δημιουργός του προσπάθησε να μας μεταδώσει για λίγο την απελπισία που ο ίδιος νιώθει καθημερινά επειδή πάσχει από OCD και κατάθλιψη. Το παιχνίδι λοιπόν γίνεται πιο τρομακτικό όταν έχουμε τη γνώση πως αποτελεί τον πραγματικό αγώνα ενός ανθρώπου ενάντια σε μια ψυχική ασθένεια. Υποδιόμαστε τον Τόμας και μόλις ξυπνήσαμε από ένα φρικτό εφιάλτη όπου είδαμε ότι δολοφονήσαμε την αδελφή μας. Εκείνη όμως βρίσκεται ολοζώντανη, στο πλευρό μας και φεύγει από το δωμάτιο, πηγαίνοντας στο κατόπι της λίγο μετά ψάχνοντας να τη βρούμε. Ωστόσο, το μόνο που βρίσκουμε είναι ο θάνατος. Ποιος είναι ο ρόλος της οικογένειας του Τόμας, πώς εκδηλώνονται οι τύψεις και οι ενοχές του ήρωα και γιατί κατέχουν τον κυρίαρχο ρόλο σε αυτό τον εφιάλτη, ποιες είναι οι γυναίκες που συναντάμε, πού σταματάει η ιστορία της αδελφής του, πού αρχίζει εκείνη της συζύγου του και πού καταλήγει της κόρης του. Η ιστορία δεν είναι ξεκάθαρη, με αποτέλεσμα ο καθένας να μπορεί να οδηγηθεί στα δικά του συμπεράσματα και στις δικές του εικασίες. Καλώς ήρθατε στην ατέρμονη λούπα του τρόμου. Εδώ που βαδίζετε σταθερά προς το θάνατό σας, μόνο για να ξυπνήσετε ξανά και να αρχίσετε πάλι από την αρχή. Στο Neverending Nightmares καλούμαστε να κάνουμε ξανά και ξανά την ίδια διαδρομή, για να καταλήξουμε στο ίδιο σημείο, να πεθάνουμε πάλι και τελικά να προωθηθεί η ιστορία. Μετά από κάθε θάνατο, κάτι έχει αλλάξει στο περιβάλλον και οδηγούμαστε σε κάτι ελαφρώς διαφορετικό. Παρ' όλα αυτά, μετά από λίγο τρυπώνει μέσα μας το μικρόβιο της επαναληψιμότητας. Η διαδραστικότητα που έχουμε με το περιβάλλον είναι πραγματικά μινιμαλιστική. Αντικείμενα και hot spots υπάρχουν ελάχιστα και μόνο σε 2-3 σημεία παίρνουμε ένα αντικείμενο από το χώρο, για να το χρησιμοποιήσουμε ευθύς αμέσως και να εξαφανιστεί. Ουσιαστικά σε ολόκληρο το παιχνίδι απλώς περπατάμε και αποφεύγουμε κακοτοπιές και ανίκητα τέρατα ακολουθώντας διαφορετικές κάθε φορά στρατηγικές. Μερικές φορές θα χρειαστεί να κρυφτούμε μέσα σε έπιπλα. Άλλες θα πρέπει να τρέξουμε άρον-άρον προς την πλησιέστερη πόρτα, ενώ συχνά θα αναγκαστούμε να παίξουμε stealth παιχνιδάκια μαζί τους. Και όλα αυτά τα κάνουμε συχνά πυκνά, μιας και τόσο η ιστορία όσο και οι ήρωες αποκαλύπτονται τμηματικά σε διάφορα endings. Δυστυχώς όμως η ενασχόληση με τα ίδια δωμάτια, τους ίδιους εχθρούς, τις ίδιες πόρτες και τους ίδιους διαδρόμους ίσως σας αποθαρρύνουν να δείτε τελικά όλα τα endings. Το Neverending Nightmares είναι σχεδιασμένο με μολύβια, ενώ υπάρχουν ελάχιστες διάσπαρτες πινελιές έντονου χρώματος που ξαφνιάζουν τις αισθήσεις και προκαλούν ανησυχία. Ο Τόμας είναι εξυπόλυτος, φοράει τις μπιζάμες του και δείχνει απολύτως ανυπεράσπιστος. Αντίθετα, τα πάντα γύρω του είναι νοσηρά και επικίνδυνα. Κάτι που αντιλαμβανόμαστε και ηχητικά. Ψίθυροι και υπόκοφες κραυγές ακούγονται στα άδεια δωμάτια. Από μακρύ ήχοι και ανατριχιαστικοί θόρυβοι κάνουν τη ραχοκοκαλιά μας να ρηγά, ενώ η έλλειψη μουσικής εντείνει τη συνολική παράνοια. Παρά τη μινιμαλιστική διαδραστικότητα από τις αυξομοιώσεις στο ρυθμό, το Neverending Nightmares προσφέρει μια σύντομη μα σχετικά έντονη εμπειρία, ενώ παράλληλα μας ανατριχιάζει με τη σκέψη πως ρίχνουμε μια επιδερμική ματιά στο βασανιστήριο ενός ανθρώπου που πολεμά καθημερινά ενάντια σε κάποια ψυχική ασθένεια. Σίγουρα αξίζει το χρόνο των horror fans. Μάλλον όμως όταν θα βρουν το παιχνίδι σε προσφορά, μιας και η διάρκεια του δεν ξεπερνά τις 2 ώρες.